ερώτημα. Τι περιείχε το εμπορικό τρένο? Σε αυτό θέλω να το απαντήσω κατηγορηματικά, γιατί ξέρετε, όχι μόνο στη χώρα μας πια. Παντού ευδοκιμούν οι θεωρίες συνωμοσίας, δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο. Μιλώντας πάντοτε τη γλώσσα της αλήθειας και με σταθερό οδηγό τις συμβουλές των ειδικών. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με μια σημαντική ανακοίνωση που αφορά την πανδημία. Η νέα μετάλλαξη Όμικρον μας ανησυχεί και μας καλεί σε επιφυλακή. Γιατί μας υπενθυμίζει ότι ο κορονοϊός μπορεί να μας ευνηδιάσει συνέχεια όσο βρίσκει έδαφος να επιζεί, ιδίως μεταξύ των ανεμβολίαστων. Ενώ και οι γιορτές που πλησιάζουν, με το κλίμα τους, τα οικογενειακά τραπέζια και τις κοινωνικές εξόδους διαμορφώνουν συνθήκες που πιθανόν να ευνοήσουν την αναζωπήρωσή του. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους λίγους ψεκασμένους. Ο Λουκ Μοντανιέ είχε αφιερώσει τη ζωή του στην κατανόηση των ιών και πώς αυτοί μπορούν να αλλάξουν τις γενετικές πληροφορίες στον οργανισμό των ασθενών. Ο Γάλλος ιολόγος, ο οποίος ήταν επί χρόνια διευθυντής του φημισμένου Ινστιτούτου Παστέρ, είχε βραβευτεί το 2008 με τον Νόμπελ Ιατρικής για τη συνεισφορά του στην ανακάλυψη του ιού HIV που προκαλεί το AIDS. Ο Μοντανιέ σταδιακά απομονώθηκε από την επιστημονική κοινότητα επειδή ασπάστηκε αμφιλεγόμενες θεωρίες που υιοθετούν οι αντιεμβολιαστές. Δεν αναφέρομαι μόνο στους λίγους ψεκασμένους. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας υποστήριζε πως ο κορονοϊός είχε διαρρεύσει από εργαστήριο και πως τα εμβόλια είναι υπεύθυνα για την εμφάνιση μεταλλάξεων. Ο Λουκ Μοντανιέ έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 89 ετών στο σπίτι του στο Παρίσι. Για μένα η ιστορία με το μοντάρισμα, παραδείγματος χάρη, είναι ψεκασμένη. Δεν είναι λάθος τώρα. Παρουσιάστηκε λίγες ώρες μετά το Σιβάν, την 1η Μαρτίου του 2023, συνομιλία που ακούγεται ο σταθμάρχης να δίνει εντολή αναχώρησης του μοιραίου Intercity όπως υποστηριζόταν τότε. Όμως, όπως προκύπτει η Κατερίνα από νεότερα έγγραφα, αυτή η υπόδειξη του σταθμάρχη για αναχώρηση τρένου προς υποτίθεται λάθος πορεία, προς την μοιραία πορεία, δεν αφορούσε την μοιραία μαξοστοιχεία, αλλά εκείνη τοπικού σειρμού που κινήθηκε κανονικά, δεν είχε εμπλοκή σε κανένα οποιοδήποτε ατύχημα. Οι πρώτες δόσεις των εμβολίων της Pfizer έφτασαν, όπως είπαμε, στην Ελλάδα. Με το ζόρι στη σειρά και εμβολιασμός. Και είναι εδώ μαζί μας ο Γιώργος Παπακωνσταντίνου για να δούμε βήμα-βήμα, Γιώργο, πώς τα εμβόλια θα φτάσουν στα εμβολιαστικά κέντρα όλης της χώρας. Όλα βαίνουν σύμφωνα με το σχεδιασμό. Άνοιξε η αυλαία της επιχείρησης Ελευθερία.